Λοιπόν, σήμερα θα δούμε μαζί ένα πρωτοποριακό, ξεχωριστό, ιδιαίτερο προϊόν, ένα φορητό υπολογιστή της Asus, έναν υπολογιστή που παρουσιάστηκε για πρώτη φορά στην CES του 2024, ένα ιδιαίτερο προϊόν, είναι το UX8406M, αυτό είναι το μοντέλο, της σειράς ZenBook και κάτι ακόμα, που θα το δούμε μαζί τώρα. Λοιπόν, θα κάνουμε ένα unboxing του προϊόντος και θα δούμε σιγά σιγά τι περιέχει πρώτα απ' όλα το κουτί και στη συνέχεια θα ανοίξουμε και το προϊόν. Το κουτί λοιπόν μέσα έχει το κεντρικό μηχάνημα. Βλέπω εδώ υπάρχει μία θικούλα, ένας φάκελος για την μεταφορά του. Το βάζουμε στην άκρη και εδώ ήταν μόνο για τη συσκευασία αυτά. Υποθέτω ότι κάπου εδώ θα είναι ο φορτιστής του. Για να δούμε. Ναι, υπάρχει ένας φορτιστής, ο οποίος είναι αυτός εδώ, αρκετά μικρός. Το μηχάνημα λειτουργεί στα 75 W, η μπαταρία του. Λοιπόν, κλείνουμε και αυτό για να δούμε το κυρίως μηχάνημα, το οποίο έρχεται σε ένα πολύ ποιοτικό πολυτελές κουτί, το οποίο ανοίγει από αυτή την πλευρά, ανοίγει έτσι. Εδώ μας λέει όταν ανοίξουμε το κουτί ότι μας δίνει κάποιες πληροφορίες ο κατασκευαστής Asus για την οθόνη, η οποία είναι μια Lumina OLED. Και εδώ αποκαλύπτονται, αν προσέξει κάποιος, αν δει προσεκτικά, αποκαλύπτει η ιδιαιτερότητα του μηχανήματος, την οποία θα τη συζητήσουμε μετά. Λοιπόν, οπότε αφήνουμε και αυτό στην άκρη και βγάζουμε το μηχάνημα. Αυτό είναι το φορητό, όπως είπαμε είναι ένα φορητό 14 ιντσών η οθόνη του. Αφήνουμε και το κουτί στην άκρη, να δούμε το κυρίως μηχάνημα. Το μηχάνημα λοιπόν είναι αυτό, εδώ. Όπως βλέπετε μια ιδιαίτερα ποιοτική κατασκευή με ένα γκρι χρώμα, όχι κλασικό μαύρο ή κάτι άλλο. Αυτή είναι η κάτω του πλευρά, οι θύρες του εξαρισμού. Πριν το ανοίξουμε, να δούμε λίγο τις εισόδους-εξόδους που έχει. Θα δούμε μια USB κλασική, USB full size. Θα δούμε δύο Type-C υποδοχές που η μία χρησιμοποιείται για τη φόρτιση. Την υποδοχή, αυτά εδώ δεν έχουν να κάνουν με το κυρίως μηχάνημα, θα τα δούμε μετά. Εδώ πάλι θύρες εξαερισμού, εισαγωγής-εξαγωγής του αέρα, ένα μικρό mini jack για ακουστικά και μικρόφωνο και μια HDMI πλήρους μεγέθους θύρα για την επικοινωνία με οθόνη. Αν το αφήσουμε τώρα αυτό και προσπαθήσουμε να το δούμε, θα δείτε ότι ανοίγει ακόμα και με το ένα χέρι, εξαιρετικά ιδιαίτερο. Και εδώ θα δούμε πάνω ότι φαίνεται σαν ένα κλασικό φορητό μηχάνημα με την οθόνη του, τη 14, και αυτό εδώ που βλέπουμε πάνω είναι το πληκτρολόγιο του, το οποίο έχει την προστασία του, γιατί αυτό είναι ένα αφαιρούμενο μαγνητικά πληκτρολόγιο. Αυτό λοιπόν, αν το ανοίξουμε και το βγάλουμε από τη συσκευασία, βλέπουμε ότι υπάρχει ένα πληκτρολόγιο το οποίο βγαίνει και μπαίνει στο μηχάνημα. Ας ανοίξουμε το μηχάνημα στο οποίο έχουμε προεγκαταστήσει τα Windows για να δούμε λίγο την θεμελιώδη διαφοροποίηση του μηχανήματος σε σχέση με άλλα μηχανήματα. Ως πρωτοποριακό λοιπόν αυτό μηχάνημα, το οποίο έχει την μοναδικότητα μαζί με το γνωστό Lenovo Yoga της Lenovo, θα δούμε ότι το μηχάνημα ανοίγει. Αν προσέξουμε, μπορεί να κάνει και αναγνώριση προσώπου μέσω του Microsoft Hello συστήματος για να μας δει. Και από εκεί και πέρα, όταν ανοίξει το μηχάνημα, βλέπουμε την οθόνη του. Πρόκειται για μια OLED 3K οθόνη στα 120 Hz με ανάλυση 3K, και η ιδιομορφία του μηχανήματος λοιπόν είναι ότι αν ανασηκώσουμε από την πλευρά αυτή το πληκτρολόγιο και το αφαιρέσουμε, το οποίο αφαιρείται μαγνητικά όπως είπαμε, θα δούμε ότι εμφανίζεται
η δεύτερη οθόνη του μηχανήματος. Πρόκειται για μια όμοια οθόνη, μια οθόνη 3K πάλι, σε 120 Hz 14 οθόνη, η οποία μας επιτρέπει να έχουμε δύο οθόνες και να αυξήσουμε την παραγωγικότητά μας κάθετα, μια και μπορούμε να έχουμε διαφορετικά πράγματα στις δύο οθόνες, να έχουμε ίδια πράγματα στις δύο οθόνες και να χρησιμοποιήσουμε με τον ιδιαίτερο σχεδιασμό του το μηχάνημα αυτό. Ο σχεδιασμός του σημαίνει το εξής. Το μηχάνημα δεν είναι βαρύ, είναι 1,34 κιλά χωρίς το πληκτρολόγιο και 1,65 κιλά με το πληκτρολόγιο. Είναι πραγματικά μικρότερο από οποιοδήποτε άλλο 14 φορητό στην κατηγορία των Ultrabooks και θα δούμε ότι στη βάση του έχει μία βάση σιδερένια μεταλλική ιδιαίτερα ισχυρή, η οποία μας επιτρέπει να το τοποθετήσουμε έτσι ώστε να πάρει μια κλίση με μέγιστη τις 45 μοίρες και να οδηγηθεί σε μία χρήση των δύο οθονών, όπου μπορεί να δείχνουν ταυτόχρονα το ίδιο πράγμα, να δείχνουν δύο διαφορετικά πράγματα, να ενοποιηθούν και μέσα από ένα ιδιαίτερα έξυπνο λογισμικό της Asus μας επιτρέπει και με τη δυνατότητα των gestures να δημιουργήσουμε ό,τι επιθυμούμε εμείς. Για παράδειγμα, η χρήση των gestures που θα δούμε τώρα, αυτή εδώ δηλαδή η χρήση, θα οδηγήσει στη δημιουργία ενός εικονικού πληκτρολογίου, το οποίο μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε ώστε να έχουμε την χρήση των εφαρμογών με ένα πληκτρολόγιο. Μπορούμε το πληκτρολόγιο αυτό να αλλάξει μορφή και να γίνει ένα πληκτρολόγιο μικρότερο, όπως επίσης το πληκτρολόγιο αυτό μπορεί να γίνει και ένα πληκτρολόγιο ακόμα μικρότερο με τη χρήση touchpad. Η δυνατότητα για handwriting υπάρχει μέχρι και οθόνες είναι οθόνες αφής και όπως είπαμε μέσω του έξυπνου λειτουργικού, του έξυπνου software που συνοδεύει το μηχάνημα, το λειτουργικό το οποίο είναι Windows 11 της Microsoft, μπορούμε να έχουμε πάρα πολύ μικρές εφαρμογές στην οθόνη, οι οποίες μπορούν να φανούν πάρα πολύ χρήσιμες μέσω μιας διαδικασίας όπου και control panel μπορεί να εμφανιστεί, το οποίο μπορεί να κάνει άπειρες ρυθμίσεις, ήχου ή οτιδήποτε άλλο. Έχουμε την δυνατότητα του handwriting, το οποίο μπορεί να γίνει είτε με τη χρήση του χεριού, αλλά φυσικά μπορεί να γίνει με τη χρήση της πένας, η οποία συνοδεύει το μηχάνημα, μια έξυπνη πένα, η οποία έχει επαναφορτιζόμενη μπαταρία, μια πένα της Asus, το Pen 2.0, το οποίο είναι μια πένα η οποία, θα τη δούμε τώρα εδώ, είναι μια πένα η οποία επαναφορτίζεται με το USB Type-C καλώδιο που τη συνοδεύει, μια πένα με 4 διαφορετικές μύτες για να έχουμε το πάχος που θέλουμε, παρά το γεγονός ότι η πένα είχε ευαισθησία πιέσεως 4.096 σημείων. Λοιπόν, με την χρήση της πένας αυτής μπορούμε να γράψουμε οτιδήποτε στο χώρο του εικονικού σημείου, αυτό να μεταφερθεί σε οποιαδήποτε εφαρμογή έχουμε, επεξεργασία κειμένου, λογιστικού φύλου ή οτιδήποτε άλλο. Λοιπόν, όσο για τα τεχνικά του χαρακτηριστικά, το μηχάνημα αυτό το συγκεκριμένο που βλέπουμε έρχεται με έναν 14ης γενιάς Intel της κατηγορίας Ultra 7, είναι ένας Ultra 7 λοιπόν 155H, δεν είναι ο 155U που έχει μικρότερη κατανάλωση αλλά και σαφώς γύρω στο 25 με 35% χαμηλότερη ισχύ και στην επεξεργαστική ισχύ και στην κάρτα γραφικών, που είναι της γενιάς των ARC πλέον, στην 14η γενιά των επεξεργαστών της Intel. Πρόκειται λοιπόν για τον 155H, το πιο γρήγορο της Ultra 7 κατηγορίας. Από εκεί και πέρα ο μεγαλύτερος είναι ο Ultra 9 πλέον, το 185H, και 16 GB RAM, τα οποία δεν αναβαθμίζονται, είναι κολλητά, ένας τέρα NVMe πάρα πολύ γρήγορος δίσκος και τα υπόλοιπα χαρακτηριστικά με τις θύρες που είδαμε, τις οθόνες που είδαμε και την δυνατότητα η ARC ενσωματωμένη στον επεξεργαστή κάρτα γραφικών, το GPU, να μπορεί να καταφέρει πολλά πράγματα σε multimedia δυνατότητες. Επίσης, το χαρακτηριστικό των επεξεργαστών αυτών της 14ης τελευταίας γενιάς είναι η NPU που υπάρχει, η οποία μπορεί να βοηθήσει σε δυνατότητες AI, μια και ο επεξεργαστής είναι φτιαγμένος για δυνατότητες AI. Αυτό με λίγα λόγια λοιπόν είναι το Asus ZenBook Duo, ένα μηχάνημα με λεπτή κατασκευή, με λεπτό σασί, με υπέροχες οθόνες οι οποίες μπορούν να κάνουν πολλά πράγματα. Φυσικά εννοείται ότι στη στάση αυτή που βλέπουμε τις δύο οθόνες μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τις επιπλέον δυνατότητες της Asus, που σημαίνουν ότι η βάση αυτή μπορεί να λειτουργήσει και σαν κάθετη βάση, ώστε οι οθόνες να γίνουν σε μορφή πλέον όχι landscape αλλά portrait, να ανοίξει η οθόνη και να έχουμε αυτές τις δύο οθόνες μαζί.
Οι οθόνες αυτές λοιπόν μπορούν να αξιοποιηθούν για να κάνουν διαφορετικά πράγματα, όπως είπαμε, να γραφτεί κώδικας, να γίνει επεξεργασία βίντεο κλπ, να γίνουν γραφιστικές δουλειές και φυσικά αυτό που μπορεί να γίνει επίσης είναι να υπάρχουν δύο διαφορετικά αντικείμενα, δύο διαφορετικές οθόνες σε μια διαδικασία που η Asus τη λέει συνεργασίας, δηλαδή η μία οθόνη να δείχνει κάτι διαφορετικό από την άλλη, σε κατάσταση όπου θα υπάρχουν δύο συνεργαζόμενοι χρήστες οι οποίοι θα βλέπουν το ίδιο πράγμα ο καθένας από την πλευρά του για να μπορούν να χρησιμοποιήσουν το μηχάνημα. Αυτό είναι με λίγα λόγια το Asus, το ZenBook Duo, το 2024 version.